Δεν μας αφορά καθόλου το τι γίνεται στην αντιπολίτευση. Όσο αυτοί θα προσπαθούν να λύνουν τα δικά τους εσωτερικά προβλήματα, εμείς θα κατεβάζουμε το κεφάλι και με σεμνότητα θα εργαζόμαστε να κάνουμε τη δικιά σας τη ζωή καλύτερη. Ο Πρωθυπουργός απέφυγε να σχολιάσει τα όσα γίνονται στο ΣΥΡΙΖΑ, δηλώνοντας πως προτεραιότητα της κυβέρνησης είναι η επίλυση των καθημερινών προβλημάτων των πολιτών. Σε δηλώσεις του από την κεντρική πλατεία της Κερατέας, ανέφερε πως βασικό μέλημα της κυβέρνησης είναι ο περιορισμός της ακρίβειας. Μέσα από παρεμβάσεις όπως το καλάθι του νοικοκυριού και τη μόνιμη μείωση τιμών κατά 5% για 6 μήνες, να συγκρατήσουμε τις τιμές σε αποδεκτά επίπεδα. Και δεύτερον, να βάζουμε συνεχόμενα πρόστιμα σε όσους πιστεύουν ότι μπορούν να κερδοσκοπούν. Ο Πρωθυπουργός μίλησε με κατοίκους και καταστηματάρχες της περιοχής, συνεχίζοντας, όπως είπε, την αδιαμεσολάβητη επαφή του με τους πολίτες. Δεν επιφυλάσσουμε τις περιοδίες μας μόνο για την προεκλογική περίοδο. Και θέλω να ξέρετε ότι αυτή η υπενθύμηση του εκλογικού αποτελέσματος δεν είναι για εμάς μία συνταγή αλαζονίας, αλλά μία υπενθύμηση της μεγάλης ευθύνης που έχουμε απέναντι στους πολίτες. Θα το αυξήσουμε το 5%. Το πρωί επισκέφτηκε και σούπερ μάρκετ της περιοχής, ελέγχοντας από κοντά τα προϊόντα που έχουν ενταχθεί στη μόνιμη μείωση τιμής κατά τουλάχιστον 5% και προαναγγέλλοντας βελτιώσεις στο μέτρο. Στο πλαίσιο της περιοδίας του στην Κερατέα, ο Κυριάκος Μητσοτάκης επισκέφθηκε και το νέο εργοστάσιο της ελληνικής φαρμακοβιομηχανίας ΕΛΠΕΝ. Μια εμβληματική, όπως είπε, επένδυση του μοντέλου ανάπτυξης που οραματίζεται για τη χώρα. Να πετύχουμε αυτό το οποίο αποτελεί κεντρικό στόχο της οικονομικής μας πολιτικής, που δεν είναι άλλο από την προσέλκυση σημαντικών επενδύσεων εν προκειμένου από ελληνικές επιχειρήσεις, οι οποίες θα δημιουργούν προστιθέμενη αξία και ταυτόχρονα βέβαια θα δημιουργούν πολλές καλά πληρωμένες θέσεις εργασίας. Ο Πρωθυπουργός δήλωσε πως κεντρική δέσμευση είναι η βελτίωση των μισθών για την επόμενη τετραετία και πως η κυβέρνηση την κάνει πράξη και στον ιδιωτικό και στο δημόσιο τομέα.